Ξέρετε, ο πατήρ Παΐσιος συμβούλευε πολλές φορές γονείς που είχαν προβλήματα είτε με τα παιδιά τους, είτε μεταξύ τους, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένας εκτός συζύγων παρουσίασε προβλήματα. Ο γέροντας έλεγε, κοίταξε, αυτό το παιδί σου είναι άγριο και φωνάζει και δεν μαζεύεται και δεν δέχεται τίποτα, βάλε του λίγο αγιασμό μέσα στο γάλα του. Λοιπόν, και το λέγα και εγώ, το λέω και εγώ αρκετές φορές όπου νομίζω ότι μπορεί να γίνει. Ξέρετε ότι παρατηρήθηκε πολλές φορές ότι δεν το πίνουν. Δεν το πίνουν. Δεν θέλω να το πιω. Κάθε μέρα πίνουν και την ημέρα δεν θέλω να το πιω. Και ήρθε κάποτε ένας και έλεγε στον γέροντα, ξέρεις, ας πούμε, όταν του βάλω αγιασμό μέσα δεν το πίνει. Λέει, καλά, σταύρωσε το. Μην του ρίξεις αγιασμό μέσα. Σταύρωσε το. Πάρει το ίδιο. Δεν το έπαιρνε. Και αυτό το είδα και εγώ μια φορά. Όταν ήμουν στο Άγιον Αρχοντάρης, είχε κάποιον τύπον εκεί, ήταν ένας Κύπριος αυτός, ο οποίος ήρθε στο Άγιον Όρος, ήταν μάγος αυτός, ασχολείται με τα μάγια. Οπότε ήρθε εκεί, και άρχισε και έλεγε κάτι τέτοια παλαβά πράγματα, οπότε όταν τους ετοίμασα ο δίσκο πάω τους κεράσω, το ποτήρι του, που ήθελα να το δώσω και το ποτήρι δηλαδή, το σταύρωσα πριν. Λέω να το πιει να μάθει να... Θα του περάσει η ζαλάδα. Και αφού εγώ κρατώ το δίσκο, το είχα εδώ από εκεί, του έλεγα το άλλο, ορίστε ας πούμε, κύριε το ποτήρι. Δεν το έπαιρνε, κύριε μου. Λέω πάρ' το, έψαχνα, λέω το πάρ' το, μην και βάλαμε σου μέσα ψατζί, πάρ' το, κύριε μου. Δεν το έπαιρνε, μυστήριος. Δεν το έπαιρνε. Δεν θέλει να το πάρει. Δεν ξέρω αν ήταν από σύμπτωση, τέλος πάντων. Αλλά τι δεν... Και είναι γεγονός αυτό το πράγμα. Θυμάμαι μια άλλη φορά όταν ήμουν διάκονος στον Άγιο Δημήτρο στη Θεσσαλονίκη, πρωτοετής φοιτητής, το 1976, τον περασμένο αιώνα. Περπατούσα εκεί μέσα στην εκκλησία και ακούω σε μια γωνιά, και πως είναι τεράστια εκείνη η εκκλησία, τεράστια. Έχετε πάει ίσως πιο πολύ. Φωνές, κραυγές. Κοιτάζω, είδα στο βάθος μια κοπέλα και φώναζε, ούρλιαζε. Πήγα προς τα εκεί να δω τι γίνεται. Λέω, τι έπαθε τη φωνά. Α, ύβριζε ενώ μεταξύ αυτή, ύβριζε τους ιερείς. Λέω, κύριε, λέω, μέσα στην εκκλησία να βρει τους ιερείς αυτή. Ασυνέστητα, εγώ πήγα προς το μέρος της. Οπότε μόλις με είδε, με άρπαξε εμένα, δηλαδή με τα λόγια, ας πούμε. Άσε με βρίζει. Οπότε πάλι χωρίς να το σκεφτώ, έβαλα το χέρι μου έτσι μέσα στο. Κάτω από το κολόβιο, από το σακάκι αυτό που φορούμε, και μέσα στην τσέπη μου έχω πάντα ένα σταυρό που έχει μέσα για λείψανα. Ας είναι σε καλά το χέρι μου έτσι, και αμέσως αυτή μου λέει, άστο γρήγορα αυτό που πήρε να πιάσεις, άστο γρήγορα. Με όλες τις φωνές. Προς τη μήνα τράβηξα πίσω, τρόμαξα, αλλά μετά του πήρα το σταυρό στο χέρι μου. Δηλαδή, μην νομίζετε ότι εμάς μπορεί να μην μας φαίνεται, παιδιά, εντάξει, κρατούμε ένα σταυρό, φορούμε το σταυρό μας, κάνουμε το σταυρό μας. Μπορεί να μην μας φαίνεται η δύναμη του σταυρού. Όμως, τη δύναμη του σταυρού την ξέρει πολύ καλά και καλύτερα από όλους μας, πρώτα και καλύτερα ο διάβολος. Ο Σατανάς, αυτός είναι ο οποίος φρύτει και τρέμει πρώτη δύναμη του σταυρού. Και όχι μόνο αυτός ο ίδιος, αλλά ούτε και τα όργανα του και οι υπηρέτες του και αυτοί όλοι που. Ας πούμε τέλος πάντων είναι επιστρατευμένοι στην διακονία, τη δική του συνεργασία του, δεν μπορούν να κάνουν κάτι εκεί που είναι ο Σταυρός του Χριστού. Είναι αδύνατο πράγμα. Δεν γίνεται αυτό.